Θα ήθελες να συμμετάσχεις σε κάποια τηλεοπτική... Αυτά συμβαίνουν. Φίλοι μου, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για αυτή την εβδομάδα. Καταρχάς, καλό μήνα σε όλους. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε ένα Q&A, δηλαδή ερωτήσεις και απαντήσεις. Ερωτήσεις που μου έχετε κάνει εσείς στο story μου στο Instagram, γιατί είχα βάλει ένα story, το οποίο σας ζήταγα να μου κάνετε ό,τι ερωτήσεις θέλετε για να απαντηθούν σε αυτό το βίντεο. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε εσάς που απαντήσατε και μου στείλατε μήνυμα, γιατί χωρίς εσάς σήμερα δεν θα είχε γίνει βίντεο επίσης. Και σήμερα εντωμεταξύ είμαστε και μόνοι μας με το μικρό εγώ Έρος και ο Τσάρλι φυσικά. Και άμα ακούσετε τίποτα κλάματα και περίεργα, ξαφνικά να ξέρετε ότι είναι από τον Έρος. Αυτή τη στιγμή κοιμάται στο δωμάτιο και ελπίζω να το ξυπνήσω. Προσπαθώ να μιλήσω λίγο σιγά, αλλά ειλικρινά επειδή και η κάμερα είναι μακριά, ελπίζω να ακούγομαι σήμερα και να μην έχουμε πρόβλημα με τον ήχο. Καταρχάς θα ήθελα να πω μερικά πράγματα που δεν με έχετε ρωτήσει, αλλά για τους φίλους μου στο YouTube που δεν με ξέρουν, όσοι με ξέρουν στο Instagram και στο Facebook, να πω 2-3 πράγματα για μένα. Έχω 2 ονόματα, το ένα είναι το Μέγι και επίσης με λένε και Κατερίνα, έχω βαφτιστεί όταν ήμουν μικρή. Η καταγωγή μου είναι από την Αλβανία, στα Τύρανα γεννήθηκα. Και ήρθα εδώ στην Ελλάδα όταν ήμουν 1 χρονών, δηλαδή είμαι 28 χρονών σε 2 μήνες, θα γίνω 28. Πλησιάζω τα άδερφια μου. Είμαι 27 χρόνια στην Ελλάδα, μένουμε στην Αθήνα, είμαι παντρεμένη, παντρεύτηκα πέρσι 30 Μαρτίου, με πολιτικό γάμο, ο οποίος πρέπει να γίνει και ο θρησκευτικός, γιατί πρέπει να γίνω νυφούλα. Δεν ξέρω αν το βλέπεις αυτό, Μάριε, ο άντρας μου. Δεν ξέρω αν το βλέπεις αυτό, αλλά ξέρω ότι η Βέρα μπήκε. Περιμένω να φορέσω και το νηφικό όμως. Έχουμε τον Έρος, το γιο μας, ο οποίος είναι 8 μηνών, 8 και κάτι βασικά. Γινόμαστε 9 σε κάτι μέρες. Και έχουμε και τον Τσάρλι, που το οποίο είναι ο σκύλος μας, θα τον έχετε δει και στα προηγούμενα βίντεο, άμα τον έχετε δει. Και αυτή είναι η οικογένειά μας. Αυτά είναι τα βασικά για μένα και τώρα πάμε στις δικές σας ερωτήσεις. Λοιπόν, τα έχω εδώ στο κινητό μου. Θα τα διαβάσω και θα δείτε και την ερώτηση κι εσείς εδώ, θα τα βάλω κάπου εδώ τέλος πάντων. Ποιος είναι ο επόμενος σου στόχος, γενικά βάζει στόχους ή είσαι πιο πολύ του αυθόρμητου? Λοιπόν, σαν άνθρωπος γενικά είμαι του αυθόρμητου. Το ζώδιό μου είναι κρυός, δεν σας το είπα πριν, δεν ξέρω αν έχει καμία σχέση γιατί με τα ζώδια δεν τα πάω πολύ καλά. 2-3 ζώδια ξέρω μόνο από τους κοντινούς μου ανθρώπους. Λοιπόν, όπως σας είπα, είμαι λίγο αυθόρμητος άνθρωπος. Δηλαδή δεν μ' αρέσει να κάνω γενικά πλάνα, αλλά βάζω στόχους στη ζωή μου. Έχω βάλει μερικούς και ελπίζω να πραγματοποιηθούν. Μαζί με την οικογένειά μου, με τον άντρα μου, βάζουμε στόχους. Όπως άλλος ένας στόχος είναι να κάνω και το βίντεο, να κάνω και το κανάλι μου στο YouTube, το οποίο το άνοιξα επιτέλους γιατί το έλεγα καιρό. Και πιστεύω ότι όλοι οι άνθρωποι πρέπει να βάλουμε στόχους, γιατί είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για τη ζωή μας. Όταν έχεις στόχους, ξέρεις ότι όταν το πετύχεις, νιώθεις καλά και μέσα σου, δηλαδή πέτυχα το πρώτο μου στόχο, το δεύτερο, το τρίτο. Και πιστεύω ότι όλοι οι άνθρωποι πρέπει να βάζουμε στόχους στη ζωή μας. Λοιπόν, πάω στο δεύτερο. Τι έχεις σπουδάσει και τι δουλειά έκανες πριν μείνεις έγκυος? Έχω σπουδάσει φυσικοθεραπεία. Δεν έχω ασχοληθεί όμως με αυτό, δηλαδή έχω πάει σε ΙΕΚ, τελείωσα το σχολείο, δεν πέρασα πανελλήνιες και αντί να ξαναδώσω αποφάσισα να μπω στο ΙΕΚ. Το μεγαλύτερο λάθος που έχω κάνει, ειλικρινά. Σαν 18 χρονών νόμιζα ότι η φυσικοθεραπεία είναι κάτι που μου αρέσει, αλλά τελικά δεν μου αρέσει καθόλου. Έχω τελειώσει στο ΙΕΚ για φυσικοθεραπεία, όπως σας είπα, βοηθός φυσικοθεραπευτή. Και είναι κάτι που δεν έχω ασχοληθεί, δεν έχω κάνει, η αλήθεια είναι, ούτε πρακτική, γιατί μας έχει φάει δουλειά. Δούλευα, να απαντήσω και στην άλλη ερώτηση, εκείνη την περίοδο που τελείωσα τη σχολή, βασικά δούλευα service και με γλυκάνα τα λεφτά, να το πω και έτσι. Και όλα έλεγα θα κάνω πρακτική μετά και όλο το άφηνα και όσο πήγαινε δεν μου άρεσε ακόμα περισσότερο να κάνω αυτή τη δουλειά, να ασχοληθώ με τη φυσικοθεραπεία, όπως και σήμερα δεν μου αρέσει. Δεν ξέρω αν κάποια στιγμή μπορεί να αλλάξω γνώμη και να ασχοληθώ με αυτό, αλλά προς το παρόν είναι κάτι που δεν με ενδιαφέρει και πάρα πολύ. Πριν μείνω έγκυος δούλευα και δουλεύω ακόμα βασικά, είμαι σε άδεια αυτή τη στιγμή. Στο Κίκου, στο Μοναστηράκι, είναι καφέ μπαρ restaurant.
Και έχω δουλέψει εκεί ως σέρβις και ως υποδοχή επίσης. Ήμουν το τελευταίο καιρό και υποδοχή. Και ναι, αυτή ήταν η τελευταία μου δουλειά. Πότε πρέπει να κάνουμε σχέδια για δεύτερο παιδί και εσείς πότε το σχεδιάζετε? Το πρέπει τώρα δεν ξέρω τι εννοείς με το πρέπει να κάνουμε σχέδια για δεύτερο παιδί. Πιστεύω ότι αυτό είναι στο δικό σας χέρι. Δηλαδή, πότε θέλετε εσείς πότε είστε εσείς έτοιμοι να κάνετε δεύτερο παιδί, σαν οικογένεια. Εμείς δεν το έχουμε αυτή τη στιγμή στα πλάνα μας. Ο μικρός είναι αρκετά μικρός για να ξαναμείνω έγκυος. Δηλαδή, δεν μπορώ να με φανταστώ με το παιδί στην αγκαλιά ακόμα χωρίς να περπατάει, να είμαι εγώ με την κοιλιά ή να μείνω έγκυος πάλι. Θα ήθελα όμως να μην έχουν μεγάλη διαφορά μαζί με τον Έρος. Το έχουμε δηλαδή στα σχέδια να κάνουμε αδερφάκι, εννοείται, γιατί είναι μεγάλη χαρά. Αυτή τη στιγμή όμως δεν το σκεφτόμαστε. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα προσωπικά σε κανένα χρόνο, 1,5, να μεγαλώσει λίγο ο Έρος. Και μακάρι με το καλό να πάνε όλα καλά καταρχάς, γιατί πολλές φορές δεν είναι όπως το σχεδιάζουμε στο μυαλό μας. Δηλαδή, ότι θέλω να το κάνω μόλις πάει 2 χρονών, π.χ. το παιδί μου να πάω αμέσως ή άλλο. Μπορεί να αργήσεις, μπορεί να μην το κάνεις τότε. Δεν είναι δηλαδή, πώς να το πω, με κουμπί, ότι και καλά μένω τώρα έγκυος. Υπάρχουν άλλες γυναίκες που προσπαθούν πολύ καιρό. Γι' αυτό και θα πω καλύτερα όποτε μου το φέρει ο Θεός και να είμαστε καλά με την υγεία μας. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη. Πώς είναι η καθημερινότητά σου τώρα που έχεις ένα παιδί και τι έχει αλλάξει? Φυσικά και έχουν αλλάξει αρκετά πράγματα τώρα που έχω τον Έρος. Δεν είναι ίδια όπως πριν. Πριν γενικά ήμουν όλη μέρα έξω, έδινε πάρα πολύ. Τι για καφέδες, τι βόλτες, όταν ήμουν δουλειά, δηλαδή στο ρεπό μου. Βασικά ούτε στο ρεπό μου. Μόλις σκόλαγα από τη δουλειά ήμουν έξω, μαγαζιά, τα πάντα όλα. Αλλά αυτή τη στιγμή εννοείται ότι μου αρέσει και η ζωή που κάνω. Κάτσε να ξαναδιαβάσω. Καθημερινότητά μου τώρα είναι με τον Έρος, όλη μέρα. Ξυπνάμε το πρωί, είμαστε μαζί, φαγητό, το ταΐζω, όλα αυτά. Τώρα που μεγαλώνει, παίζει, μεταξύ έχει αρχίσει να μπουσουλάει, άμα τώρα λανθεί πάνω κάτω, σηκώνεται μόνο, θέλει να ρίξει πράγματα, να πιάσει πράγματα. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα, πριν μια χαρά ήμουνα. Πριν τον έβαζε στην άκρη, καθόταν εκεί, έπαιζε όλα καλά. Τώρα να τα κάνουμε, τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Καλά λένε ότι μόλις περπατήσει το παιδί εκεί, βασανίζεσαι. Ποιο πρόγραμμα έχεις κατεβάσει για να επεξεργάζεσαι τα βιντεάκια σου? By the way, είσαι πολύ γλυ. Να φανταστώ εννοείς γλυκιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς. Νομίζω ξυπνήσω ο μικρός. Το πρόγραμμα που έχω κατεβάσει για να επεξεργάζομαι τα βιντεάκια στο κινητό είναι το YouCut Video. YouCut, θα το γράψω και κάπου εδώ, βίντεο. Αυτό είναι για το κινητό. Και για πρόγραμμα, για να επεξεργάζομαι, άμα θέλεις για το YouTube, χρησιμοποιώ το Filmora, θα το γράψω και αυτό κάπου. Και ναι, και αυτά τα δύο χρησιμοποιώ για τα βιντεάκια. Το ένα είναι για το κινητό μου και το άλλο είναι για το YouTube. Και είναι και τα δύο δωρεάν φυσικά. Τι αλλαγή θα έκανες πάνω σου? Τι εννοείς? Δεν σ' αρέσει κάτι πάνω μου? Λοιπόν, πάνω μου θα έκανα, η πρώτη αλλαγή αλήθεια είναι που με ενοχλεί πάρα πολύ τα οδόντια μου. Είναι λίγο μικρά, μητερά, λίγο περίεργα, τέλος πάντων δεν μου άρεσε καθόλου. Αυτό είναι που με ενοχλεί πάρα πολύ πάνω μου. Αυτό βασικά. Παιδιά, νομίζω ξύπνησα μικρός, περιμένετε. Ξυπνήσαμε! Μαμί! Αστεράκι μου! Το παιδάκι μου! Κοιτάζει την κάμερα, το έχω μάθει το παιδί μου. Αστεράκι μου! Αστεράκι μου! Για κοίτα λίγο. Για κοίτα. Ήρθε και τσάλι. Τσάλι, να τους και τσάλι. Και τσάλι, όλη η οικογένεια εδώ. Λοιπόν, τον άφησα να παίξει με τα παιχνίδια του. Όσο προλάβω δηλαδή και με αφήσει. Πάω στην επόμενη ερώτηση. Do you like fashion? Oh, yes, I like fashion very much. Εννοείται ότι μου αρέσει η μόδα. Τρελαίνομαι για τη μόδα. Νομίζω ότι έχετε καταλάβει όσοι λίγο γνωρίζετε στο Instagram, στο Facebook, ότι η μόδα είναι η μεγαλύτερη μου αγάπη. Η μόδα της φωτογραφίας, αυτά τα δύο. Σε βοηθάει ο σύζυγός σου? Ο σύζυγός μου βοηθάει πάρα πολύ, ειλικρινά. Είναι ένα κομμάτι που χαίρομαι που μου το ρωτήσατε. Γιατί ειλικρινά έχει πολύ μεγάλη σημασία σε βοηθάει ο σύζυγός σου. Όταν ειδικά είναι το πρώτο παιδί, βασικά και το δεύτερο και το τρίτο, με το παιδί γενικά στο σπίτι. Και πιστεύω ότι αυτοί οι άντρες που δεν βοηθάνε. Όχι, δεν θέλω να πω ότι δεν αγαπάνε τις γυναίκες τους, θα ακουστεί βαρύ. Ειλικρινά πρέπει να βοηθάτε τις γυναίκες σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μία γυναίκα νομίζω ότι κάθεται στο σπίτι και
Απλά προσέχει το παιδί. Είναι η μεγαλύτερη δουλειά και πιο δύσκολη όμως. Τελικά χαίρομαι που ο Μάριος με βοηθάει πάρα πολύ στο σπίτι. Και όταν λέω με βοηθάει, δεν εννοώ ότι σκουπίζει φουγγαρίζει. Πολύ μεγάλη σημασία έχει και η ψυχολογική βοήθεια στο σπίτι. Αλλά εμένα ευτυχώς με βοηθάει πάρα πολύ σε όλα. Δηλαδή και αλλάζει το μικρό και θα το πάει βόλτα και γενικά με βοηθάει πάρα πολύ και σε αυτό το κομμάτι που προσπαθώ να κάνω με τα βίντεο στο YouTube, με τα βίντεο που κάνω σε σχέση με τη μόδα στο Instagram. Και γενικά είναι δίπλα μου και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Μ' αρέσει, αγαπώ πάρα πολύ. Στον παπάνα δεν λέω! Τον παπάνα, ναι! Καταρχάς, αυτό είναι ψεύτικο κινητό από το μαγαζί του Μάριου. Δεν είναι αληθινό, έτσι για να μην νομίζετε. Αυτό ότι όλες οι γυναίκες χρειαζόμαστε τη βοήθεια από τον άντρα μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν μπορείς να τα κάνεις όλα μόνος σου. Χρειάζεται κάποια στιγμή λίγο ξεκούραση και λίγο ηρεμία κι εσύ. Και γενικά είναι πολύ μεγάλη βοήθεια και να βοηθάτε όλοι τις γυναίκες σας. Με τι θα ήθελες να ασχοληθείς πιο συγκεκριμένα? Συγκεκριμένα θα ήθελα να ασχοληθώ με τη μόδα, ό,τι έχει σχέση δηλαδή με ρούχα. Είναι πολύ μεγάλη μου αγάπη από μικρή. Μεγάλο μου όνειρο και στόχος μου είναι να έχω το δικό μου κατάστημα με ρούχα. Τη δικιά μου συλλογή, γιατί όχι. Κάποια μέρα εύχομαι να το πετύχω. Και γενικά μου άρεσε πάρα πολύ και το κομμάτι του marketing, δηλαδή στα social media μόνο. Δηλαδή ασχολούμαι πάρα πολύ με τα social media και γιατί όχι να μην το κάνω και δουλειά μου μεθαύριο. Αυτές είναι οι δύο μεγαλύτερες μου αγάπες αυτή τη στιγμή. Και λέω να πάμε στο επόμενο τώρα. Θα ήθελες να συμμετάσχεις σε κάποια τηλεοπτική... Αυτά συμβαίνουν. Ωραία. Όπως είδατε, τα γκρεμίσαμε και τα ξαναφτιάξαμε όλα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Θα ήθελες να συμμετάσχεις σε κάποια τηλεοπτική εκπομπή μόδας? Να φανταστώ εννοείς το My Style Rocks. Και εννοείται ότι θα ήθελα να συμμετάσχω, μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά ο μικρός είναι πολύ μικρός, όπως είπα. Και δεν έχω χρόνο, γιατί χρειάζεται πάρα πολλές ώρες εκεί γύρισμα και όλα αυτά και δεν έχω χρόνο. Αλλά του χρόνου, άμα ξαναγίνει, γιατί όχι, μπορεί να πάρω και μέρος, μου αρέσει πάρα πολύ. Και είναι και ένα άλλο και το Shopping Star. Εντάξει, αυτό δεν είναι εκπομπή μόδας, αλλά πιο πολύ τρέχουν πάνω κάτω να ψωνίσουν. Αλλά επειδή ψωνίζουν όμως και κρατάνε και τα ρούχα και όλα, και γιατί όχι να μην είμαι και νικήτρια. Εκεί θα ήθελα να πάω. Αλλά πιο πολύ με ενδιαφέρει εννοείται το My Style Rocks, γιατί έχει σχέση πιο πολύ με τη μόδα. Λοιπόν, μόλις άφησα το μικρό και συνεχίζω στην επόμενη ερώτηση. Πώς είναι η ζωή σου με το μικρό τώρα? Τη ζωή μου μόλις την είδες πώς είναι με το μικρό, νομίζω, τα γκρέμισε όλα. Τώρα που μεγαλώνει, ειλικρινά είναι αρκετά δύσκολος. Αρχίζει και περπατάει μπουζουλάει, όπως είπαμε, και θέλει να τον κυνηγάς από πίσω συνέχεια όλη μέρα. Έχει δηλαδή μικρύνει ο χρόνος, να το πω και έτσι, που έκανα διάφορα πράγματα. Ακόμα και βιντεάκια τώρα έχουν αρχίσει να δυσκολεύουν λιγάκι. Αν δεν έρθει η μητέρα μου να με βοηθήσει, είναι λίγο δύσκολα. Αλλά εντάξει, προσπαθούμε. Και η ζωή μου είναι πάρα πολύ όμορφη με τον Έρος. Πάρα πολύ όμορφη. Η μεγαλύτερη μου αγάπη και ο μεγαλύτερος έρωτας, ειλικρινά. Κάνεις κάποια διατροφή πριν, μετά ή κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης? Λοιπόν, διατροφή δεν έχω κάνει καθόλου. Όταν ήμουν έγκυος έτρωγα πάρα πολύ. Μόνο στον έκτο μήνα, 7ο περίπου, έτρωγα πάρα πολύ και τα πάντα. Ξαφνικά είχα πάρει σε ένα μήνα 4 κιλά και μου κάνει ο γιατρός μου ότι ηρέμησε, γιατί τώρα θα αρχίσει να πάρει τα κιλά και πρόσεξε τη διατροφή σου. Αλλά δεν έκανα διατροφή, απλά πρόσεχα τι έτρωγα. Δηλαδή, άρχισα να τρώω λίγο φρυγανιές, το ένα το άλλο, λίγα πράγματα. Δεν έτρωγα πάρα πολύ μπέργκερ και σουβλάκια και όλα αυτά που έτρωγα. Είχα ηρεμήσει λίγο, γιατί έτρωγα πάρα πολύ ειλικρινά. Αλλά στον ένα το μήνα ξανά έδωσα πόνο μετά και μπέργκερ και πίτσες και τα πάντα όλα. Διατροφή μόλις γέννησα δεν έχω κάνει ούτε σήμερα καθόλου, λόγω ότι θυλάζω κιόλας και δεν ήθελα να κάνω κάποια διατροφή. Όχι ότι είναι κακό. Απλά εγώ προσωπικά δεν μπορώ να σταματήσω να τρώω. Τρώω πάρα πολύ και ασμένομαι έτσι. Και συνεχίζω και τρώω ό,τι βλακιά υπάρχει, αυτό είναι το κακό. Θα ήθελα να κάνω κάποια διατροφή, γιατί σιγά σιγά έχουν αρχίσει και με πιάνουν τα ψυχολογικά μου, η αλήθεια είναι. Λόγω του ότι έχω χαλαρώσει αρκετά στο κορμί. Αλλά όχι, δεν έχω κάνει κάποια διατροφή. Τι έχεις σπουδάσει και άλλη μία είναι τι έχεις κάνει πάνω στη μόδα. Αυτό το ρώτησα πριν για τις σπουδές μου φυσικοθεραπεία, όπως σας είπα. Και πάνω στη μόδα έχω ασχοληθεί σαν fashion blogger, έχω πάει σε κάποιες τηλεοπτικές εκπομπές, το οποίο ήταν πάρα πολύ όμορφη εμπειρία και ελπίζω να ξαναπάω, γιατί δεν έχει σταματήσει εκεί. Αυτά είναι που έχω κάνει πάνω στη μόδα, δηλαδή ασχολούμαι ως fashion blogger με το
Instagram πάρα πολύ, βάζω φωτογραφίες. Όπως σας έχω πει, έχω ανοίξει και το άλλο μου προφίλ στο Instagram, το Making Sounds with Gram, το οποίο εκεί ασχολούμαι μόνο σε σχέση με μόδα, με ντύσματα, με βιντεάκια, πώς μπορείτε να συνδυάσετε τα ρούχα σας. Το οποίο το άρχισα από το Σεπτέμβριο του προηγούμενο. Πάμε καλά γιατί κάνω και επίσης μια συνεργασία με ένα κατάστημα ρούχων του Shopar. Σας ευχαριστώ πολύ τα κορίτσια μου. Και ελπίζω να πάμε και ακόμα περισσότερες συνεργασίες και ακόμα πιο πολλές δουλειές. Θα μου πήρα πάλι. Λοιπόν, τελικά 3 θα είναι πώς θες να εξελιχθείς πάνω στη μόδα και τι να κάνεις. Είσαι υπέροχη. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ και εσένα. Τελικά 3 θα είναι οι ερωτήσεις εννοεί. Μου έχει κάνει η ίδια κοπέλα 3 ερωτήσεις. Πάνω στη μόδα θα ήθελα να εξελιχθώ πάρα πολύ με το fashion blogger όπως σας είπα. Θέλω να ανοίξω δικό μου site, να είναι δηλαδή έχω ήδη blog, το οποίο δεν έχω ασχοληθεί πια, γιατί θέλω να το κάνω πιο πολύ επαγγελματικό και να ανοίξω δικό μου site, δηλαδή να είναι .gr.com. Θέλω να έχω αρκετές συνεργασίες, γιατί αυτά τα βιντεάκια που κάνω με τη μόδα μου αρέσουν πάρα πολύ. Και μου αρέσει να ασχοληθώ με αυτό δηλαδή παραπάνω. Και γενικά αύριο μεθαύριο, γιατί όχι, να ανοίξω και το δικό μου, όπως είπα, κατάστημα ρούχων. Δηλαδή αυτό είναι το μεγαλύτερο μου όνειρο. Και αυτά. Και λέω να πάμε στη τελευταία ερώτηση, η οποία είναι πώς και άνοιξες κανάλι στο YouTube. Τα πας πολύ καλά, μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχάς και πάλι. Με το YouTube ήθελα να ασχοληθώ από πέρσι το καλοκαίρι. Είχα σκεφτεί να τα ανοίξω, όλο έλεγα στο Μάριο, στον άντρα μου συνέχεια διάφορες ιδέες και διάφορα πράγματα μεταξύ και όλο δεν το έκανα. Ήθελα να έχω όλα τα κατάλληλα εξαρτήματα, πώς θα το πω, το προβολέα που είναι απέναντι, γιατί το σπίτι είναι λίγο σκοτεινό εδώ και δεν έχω πολύ φως για να μπορέσω να βγάλω. Φωτογραφική μηχανή ήθελα να έχω, την οποία θέλω να πάρω κι άλλη τώρα, δεν μου κάνει αυτή, γιατί είναι αρκετά μεγάλη. Και βγάζει μόνο με zoom, δηλαδή εδώ, άμα θέλω να βγάλω έτσι μόνη μου, δεν μπορώ να βγάλω. Και τώρα, εφόσον τα πήρα αυτά, αποφάσισα να ανοίξω και εγώ το κανάλι αυτό. Πάρα πολύ να μοιράζομαι με τον κόσμο, με εσάς δηλαδή, τις ιδέες μου για τη μόδα, ή lifestyle, ή εμπειρίες όπως η γέννα μου και γενικά διάφορα. Θα έρθουν και πολλά vlog, θα έρθουν και πολλά βίντεο. Και αυτά για σήμερα. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο, το Q&A. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους εσάς που μου κάνετε ερωτήσεις για να γίνει το βίντεο αυτό. Και εμείς τώρα θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα, στο νέο βίντεο της εβδομάδας. Κάθε Παρασκευή μην ξεχνάτε. Και να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου για να ενημερώνεσαι πρώτος. Άμα θέλεις μπορείς να πατήσεις το κουδουνάκι και ακολούθησε με σε Instagram και Facebook. Λοιπόν, αυτά από μένα. Λέω να γυρίσω τώρα στο μικρό. Μην γκρεμίσει όλο το σπίτι. Θέλω πάρα πολύ να έχετε μια τέλεια εβδομάδα και να περάσετε όμορφα. Καλό μήνα και πάλι. Πολλά φιλάκια.